Από το βιβλίο «Ανυπτική θεωρία», λόγος 16. Περί συντριβής καρδίας, η οποία μαστίζει τους δαίμονες, υπέρ πάσαν δρυμητά την ποινήν, ως φρήγανα τάχιστα φλογίζουσα άπασας αυτών τας μηχανουργίας. Α. Σύντριψε ένα μοναχή την καρδία σου με την ευχή για να συντριφθεί η δύναμη του σατανά με τελειότητα εκ της καρδίας σου. Β. Σύναξον από το βάθος σου με πικρούς αναστεναγμούς εισπάσαν καρδιακή σου ευθύ για να γλιτώσει από τους βρούς και από τα σπαγίδας του διαβόλου Γ. Βοήσουν από το κέντρο της καρδίας σου προς τον Θεό για να φτάσει η βοή σου εις τα ότα Κυρίου Σαββαώτ. Δέλτα, βιά σου βόησον με άλλαλον βοήν της καρδίας σου προς τον Χριστό σου για να δικάσει τους αδικούντας σε δαίμονες και να πολεμήσει πολεμούντας σε διαβόλους με την αστραπή της θεότητος του έψου. Καθώς πάντοτε σε πολεμά και σε πειράζει ο διάβολος άσποντες εχθρούς σου, ούτε και εσύ αναστέναξον πάντοτε προς τον Χριστό σου για να φτάσει η βοήθειά του τάχιστα εις του λόγου σου. Σίγματα. Αντιπολέμα δυνατά πάντοτε τον πλάνο σατανά με τη συντριβή της καρδιάς σου για να συντριφθεί η υπονειρευμένη κεφαλή του. Ζήτα, καθώς φοβάται ο άνθρωπος να πιάσει με το χέρι του ένα πεπειρωμένο και σπιθυρίζον σύνορο, σίδερο, έτσι φοβάται και ο διάβολος συντριβή της καρδιάς. Η γάρ συντριβή της καρδιάς συντρίβει την πονηρία του κατά κράτος. Ήτα, εις την αναπαυωμένη και συντετριμένη καρδία, άμα αντικριθεί η φαντασία του διαβόλου, την δέχεται πάρα αυτά η καρδία και τυπώνεται βαθαίως η ιδέα της φαντασίας, μα εις τη συντετριμένη καρδία δεν έχει χώρα ουδεμία φαντασία. Θήτα, όπου υπάρχει συντριβή της καρδίας, εκεί φυγαδεύεται πάσα σατανική πονηρία και φλογίζεται πάσα δαιμονική ενέργεια. Γιώτα, η συντριβή της καρδίας ταπεινώνει την έπαρση του αιωσφόρου και υψώνει στους ουρανούς εκείνον όπου την έχει. Γιώτα, αλφα, σύντριψον ούν αγαπητέ την έπαρση του αιωσφόρου με την παραντοτινή συντριβή της καρδίας σου για να στεφανωθεί η ψυχή σου από τον Κύριο Παντοκράτορο. Γιώτα β, διότι άμα συντριφθεί η καρδία σου πάρα αυτά χάνεται η κακία των δαιμόνων από του λόγου σου και λάμπει στην ψυχή σου η ακτίνα της δικαιοσύνης του Θεού. Γιώτα γ, σύντριψον την καρδία σου με την ευχή για να ειδείς την ψυχή σου σαν άγγελον Κυρίου να ορμά κατά του διαβόλου δίχως κανένα φόβο με το να είναι ενδεδειμένη την δύναμη του υψίστου. Γιώτα δέλτα, σύντριψον την καρδία σου με την ευχή για να συντριφθεί η αμαρτία από την καρδία σου. Γιώτα εύσυνο, φεύγει από το πρόσωπο της συντετριμμένης καρδίας όχι μόνο ο δαίμονο υπηρέτης του σατανά, αλλά ακόμη φεύγει ταχύτερον της αστραπής και αυτός ο σατανάς, ο οποίος ο πρώτος των δαιμόνων από προσώπου της συντετριμμένης καρδίας της ευχής. Γιώτα σιγματά, καθώς δεν αποκτά να συνέλθει ο άνθρωπος εις αναμένη κάμινα, δεν αποκοτά να εισέλθει ο άνθρωπος σε αναμένο καμίνι, έτσι δεν μπορεί και ο διάβολος να εισέλθει εις την αναμένη καρδιά εκ της βίας προς ευχής. Γιώτα ζήτα, καθώς δεν δίνεσαι να μετρήσεις τα κλίματα των πτερών των μελισσών όταν πετούν, έτσι δεν μπορείς να μετρήσεις και να νοήσεις τα γοργότα, τα βήματα του σατανά όταν φεύγει από προσώπου της συντετριμμένης καρδίας εκ της ευχής. Γιώτα ήτα, καθώς δηλιάζει ο τυχωρήτης των εξασκουμένων και γενναίων στρατιώτη, έτσι δηλιάζει και ο δαίμον εκείνον που συντρίβει αείποτε την καρδία του με την ευχή. Γιώτα θήτα, όταν όμως θελήσει ο δαίμον να πλησιάσει για να πάρει τη γνώμη του με απάτη, πρώτον ετοιμάζει τον εαυτό του για την φυγή, για να δυνηθεί να γλιτώσει καν τον εαυτό του από την καυστική αστραπή της συντετριμμένης καρδίας και της ευχής. Κάπα, διότι άμα όπου ήθελε τον θεωρήσει ότι άρχισε να συντρίβει την καρδία του με την ευχή, δεν σεριανίζει πλέον μήτε περιεργάζεται τη συντριβή της καρδίας ευθύς κατακομματίζεται φεύγοντας από προσώπου αυτού. Κάπα α, καθώς ο ρήτωρο όταν τον περικυκλώσει η φλόγα δεν ρητορεύει περί του πυρός τούτην την ώρα, αλλά
κοιτάζει πώς να σώσει τον εαυτό του εκ της πυρκαγιάς, έτσι και ο δαίμον όταν θεωρεί η καρδία να αναμένει εκ της ευχής, δεν κοιτάζει την κατάστασή της, αλλά κοιτάζει πώς να γλιτώσει τον εαυτό από αυτήν. ΚΒ. Καθώς ο λαγός, όταν τον κυνηγά ο σκύλος, έχει ελπίδα να σώσει τον εαυτό του με την ταχύτητα του πυλαλήματος των ποδιών του, μα όταν τον κυνηγά η λαγονίκα, μόλον όπου τρέχει, και αυτός τάχιστα όσον δύνατε γίνεται πάλι άγρα και κυνήγιον της λαγονίκας, έτσι και ο δαίμον όταν πολεμάται από άλλην καμία αρετή έχει ελπίδα να αποφύγει τη μάσκα της φλογεράς ρομφαίας, μα όταν τον κυνηγά η φλογερή ρομφαία της συντετριμένης προσευχής, είναι πεπισμένος ότι θέλει να τον φτάσει πολλά γλυγορά ο κεραυνός αυτής της ευχής και ότι θέλει να σκορπίσει τα κόκαλα της κακίας του παρά τον άδε. ΚΒ. Δεν φοβούνται τόσον τα στουρθία την ορμή του αετού, όσον φοβούνται οι δαίμονες την ορμή της συντετριμένης καρδίας εκ της ευχής. ΚΒ. Όταν βρίσκεται ασβεστόπετρα εις την καιόμενη ύλη, δεν την φωνεύει τόσον τάχιστα, όσον τάχιστα φωνεύει και κατακαίει η συντριβή καρδίας πάσαν δαιμονικήν πονηρία. ΚΕ. Είδε ο διάβολος καρδία καταπληγωμένη από τη συντριβή της ευχής, ενθυμήθη ευθύς τα σπληγάς του Χριστού, όπου υπόμεινε δια τον άνθρωπο, δια τούτο τρόμαξε και δηλίασε. ΚΣ. Σύνδεψον, αγαπητέ, τον διάβολο με τη συντριβή της καρδίας του για να εισέλθεις τρόπο έχω στη χάρη του Κυρίου. ΚΖ. Σύντριψον με την καρδία σου με την ευχή για συντριφή ως εις αναρρύθμιτα συντρίμματα οπλανών σε σατανάς. ΚΙ. Σύντριψον την καρδία σου με την ευχή για να φύγει από εσέ εκείνος που καιροφυλαχτεί πώς να σε πιάσει με το δίχτυο της φιλιδονίας. ΚΘ. Μη φοβάσαι την τριβή της καρδίας του για να σε φοβούνται οι δαίμονες. Οι δα δαίμονες δεν φοβούνται τον ενάρτον, άλλη φοράν το σούτον όσον τον φοβούνται όταν συντριβεί η καρδία του με την ευχή. ΛΑΜΔΑ. Καθώς ο όφης περισσότερον από κάθε άλλη πληγή φοβάται τα νύχια του γάτου, έτσι και ο σατανάς περισσότερον από όλα τις αρετές φοβάται τις καρδίες συντριβή. ΛΑΜΔΑ. Α. Φαρμακερά μεν είναι εις τον όφη τα νύχια του γάτου, μα την ψυχή του ανθρώπου εκείνος είναι για... στην ψυχή του ανθρώπου επτάξει είναι φαρμακερότερα τα νύχια του διαβόλου, αλλά εις αυτόν το διάβολο στην τριβή της καρδίας είναι 77 φαρμακερότερη από τα νύχια τα ειδικά. ΛΑΜΔΑ. Άμα ήκουσε ο σατανάς γοερούς αναστεναγμούς να αναπέμπει το δεκβάσο της καρδίας, ετράπη πάρευτη στη σφυγή, διότι εννοήσει ότι εκεί κοντά ευρίσκεται στην τετριμένη καρδία της ευχής. Και επομένως ο Χριστός, ΛΑΜΔΑ. Όπου υπάρχει συντριβή καρδίας, εκεί κοντά βρίσκεται ο Χριστός. Δια τούτο λέγει ο προφήτης, εγγύς Κύριος της συντετριμένης την καρδία. ΛΑΜΔΑ. Άμα ήκουσε ο λύκος τη φωνή των σκύλων, έφυγε ευθύς, διότι εννοήσε ότι εκεί κοντά είναι ποιμήν και φύλαξε τον προβάντων. ΛΑΜΔΑ. Ή ήκουσαν οι ποντικοί τη φωνή του γάτου, ησύχασαν ευθύς, εις τα στρίπαστον και τρόγλας παύσαντες ολίων από την κρυφουλεπτική του τέχνη. Οι γάμπα σήματα αφήκουσαν οι φάλακες του εωσφόρου, τους λυπηρούς αναστεραγούς της καρδίας, εμάζοξαν ευθύς τα σπονηρίας πρώτου λόγου και εισήχασαν τα αυτήν την ώρα. ΛΑΜΔΑ. Ήξαν οι δαίμονες να αναστενάζει κάποιος από το κέντρο της καρδιάς. Έγιναν άφαντοι από εκεί, διότι φοβήθησαν την εκδίκηση του Κυρίου. ΛΑΜΔΑ. Όταν ακούει ο κλώσος της πλησίων του τας εκπυρισοκροτήσεων του φαγιού, δεν κοιτάζει να κλέπει πλέον, αλλά πώς να γλιτώσει με τη φυγή του και με το κρύψιμο του. ΛΑΜΔΑ. Όταν ακούει ο σατανάς να ορίεται κάποιος από στεναγμό της καρδίας κατά τον προφήτη με χύση δακρύων, ζητώντας από τον ποιητή του, δεν κοιτάζει πλέον να κλέψει τίποτε στάφριν την ώρα από την ψυχή εκείνου, λέγομαι να πολεμήσει με κανέναν πάθος, αλλά κοιτάζει πώς να γλιτώσει καν τον εαυτό του. Μη σύντριψον λοιπόν μοναχέ την καρδία σου με την αυχή για να συντριφθεί ο θρόνος και η έπαρση του σατανά. Μη σύντριψον την καρδία σου με την ευχή για να ταπεινώσεις από τις πόδες των υπερήφανων και αλλάζωνα σατανά. Μη γάμα, ήκουσεν ο διάβολος βραχνιασμένη φωνή από τη συντριβή της καρδίας, διαλύθη πάρα αυτά η δύναμη σε αυτού από τον φόβο του και έσβησε η φλόγα
της καρκίας αυτού από την λύπη του. Μη δέτα, εθεώς ο σατανάς ροήν δακρύων εις πρόσωπον έχοντας καρδία συντετριμένη, εζεματίστη ευθύση στην καρδία του. Μη εύσιλον, έπτυσε αίμα από την υπερβολική βία της καρδιακής σου ευχής, καυστικήν ασβεστόπετρα, έριψες στο κέντρο του άδου. Μη σίγματα, αναστέναξε από βάθου, σαΐτευσες των ομφαλών του οσφορου, μη ζήτα, ενεθυμήθης τον ποιτήν σου, τον πλάστην σου Ιησού, και εδάκρυσε από τη χαρά σου, βραστερή βροχή έπεσε πάνω στην κεφαλή του Ιωσφόρου, μη ήταν. Επεκαλέστε τον δεσπότη σου Χριστό από καρδίας, εξενεύρωσε τον σατανά, μη θήτα. Εθεώρησαν οι οφθαλμοί σου του Χριστού μου και της Παναγίας την εικόνα και χάρη ψυχή σου, αναρρύθμιτη λογισμή, κυριεύσει τον σατανάν και περιπολεύουσιν περί των Ιωσφόρων. Μη. Εκβαθέων επεκαλέστης το γλυκύτατον όνομα του Χριστού μου και της αγνής Θεομήτερος ευήθησες στα καταχθόνια των αοράτων εχθρών σου. Μη αλφα, επώνησε καρδίας από την ευχή, καλόπονος έπιασε τον σατανά, κυλόπονος έπιασε τον σατανά. Μη βήτα, ενεκρώθη η δύναμή σου εκ της βιαίας προσευχής, ατόνισε η δύναμη του Ιωσφόρου. Μη γάμα, υπομένων υπόμοια στην καρδιακή ευχή, εθεώρησε η ψυχή σου την δόξα του Κυρίου ως δόξαν θεϊκή. Μη δέλτα, εσύντευσα στην καρδία σου με την ευχή, ετρώθη η ψυχή σου από τον θείο έρωτα και αισθάνθη μυστικός η καρδία σου τον άρτρο δουκασμών του κτίστου σου Χριστού. Μη εύσιλον, εσύντεψε στην καρδία σου με την ευχή και κοιμήθης θείων και παρηγορητικών όραμα είδες εις τον ύπνο σου. Μη σίγμα τάφε, σύντριψε στην καρδία σου με την ευχή μέχρι πόνου, ροήδα κρύων εφάνει εν το άμα εις τους οφθαλμούς σου. Μη ζήτα, επώνησε η καρδία σου από την βία της ευχής, εγρήκασες εις αυτήν σκέπην και χάρην θεϊκή. Μη ήτα, έλαβες πόνους και καψίματα εις την καρδία από την βία προσευχήν, εθεώρησες τα έχεις τα θεία νοπτασία με τους ψυχικούς οφθαλμούς. Μη φύτα, απελπίστης την ζωή σου από τους πόνους της συντετριμένης σου καρδίας, απεκαλύφθη σε σένα κανένα από τα κεκριμένα μυστήρια του Θεού. Ξύε, δοκίμασε τη θλίψη και το πικρόν του πόνου της συντετριμένης σου καρδίας, εγέφθη πραγματικός ψυχή σου από Κυρίου Παντοκράτορα στην αίσθηση της γλυκυτάτης του Βασιλείας. Ξύε, αλφα, απόλεσα στην καρδία σου από την βία της ευχής, έσωσα στην ψυχή σου καρδίας, κέρδισα στον παράδεισο. Ξύβητα, έδωκα σέμα εκ της καρδίας σου, έλαβες πνεύμα Άγιον στην ψυχή σου. Ξύ γάμα, ίδρωσες από τη στεναχωρία σου προσευχόμενος από καρδίας, εμιμήθης τον υδρότα του Χριστού που έγινε ως ηθρόβη αίματος εις την προσευχή σου πίπτοντες επί της γης. Ξύ δέλτα, σύντριψες την καρδία σου με την ευχήν, ύψωσες το κέρδος της ψυχής σου, σύντριψες τα κέρδα του Θεοσφόρου. Ξύ έψιμο, ξηρός βήχας εκυρίευσε το στήθος σου της βιάς σου ευχής, ο χτίκιας εν ο σατανάς στεναχωρούμενος από τη στεναχωρία σου. Ξύ σίγμα τάφ, εκόπη φωνή σου από την άμαρτη βίαν της καρδιακής σου προσευχής, εμελώδησε η ψυχή σου ουράνιον ακατανόητον και γλυκητά τη μελωδία. Ξύ ζήτα, εχάθη ο τόνος φωνή σου εκ της καρδιακής σου συντριβής, ήκουσες ανελπίστως αγγελικήν μελωδία, ήδηστα μελωδούσαν τον πλάστην σου Ιησούν. Ξύ ήτα, επροσευχήθησης των Χριστών σου από το βάθος της καρδίας σου, έφραξε τα ότα του ο σατανάς, μη υποφέροντας να σε ακούει. Ξύ θήτα, εκ του βάθους του αναξτέναξας, έχασε τα σφαίρα στον σατανάς από τον φόβο του. Σύγμα, καρδιακήν βοή όμικρον, καρδιακήν βοή έστειλας στον Θεό, κατά του διαβόλου, φοβερά βροντί ετοίμασας κατά του πλάνου σατανά. Όμικρον αλφα, εχάθη συντριβή εκ της καρδίας σου, εστράτευσε νησάρκα κατά της ψυχής σου. Εσύντριψας δε την καρδία σου με την ευχήν, εστράτευσε ψυχή κατά της αρκός. Όμικρον βήτα, εσύντριψας την καρδία σου με την ευχήν, εφανερώθη ψυχή σου κατά του διαόλου, στομωθήσα κατά της αμαρτίας. Όμικρον γάμα, θεωρήσα συντετριμένη καρδία ο Ιωσφόρος, εβίλιασε ταχαίως διότι εξενευρήθη η δύναμή του
από τάφτην, ον κονβέρτα, συντρίφθη καρδία σου της ευχής, ετέρφθη εις την ψυχή σου το πνεύμα του Κυρίου και επικράτη το θαύμα του Εσφόρου. Ον κρονέψουν, άμα εσύντριψες την καρδία σου με την ευχή, πάρα αυτά άναψαν εις αυτήν η ζέση της αρετής εκ τούτου ο πόθος του Κυρίου. Όγκρον σίγματα, σύντριψε σύντριψον ταπεινέ την καρδία σου με την ευχή, για να εγκαινιαστούν τα έγκατά σου από το πνεύμα του Κυρίου και πνεύμα θες εγκαίνουσε τον κάτω μου, λέγει ο προφήτης. Όγκρον ζήτα, συντρίψε σύντριψον ταπείνωσον αγαπητέ την καρδία σου, την επιρμένη με τις ευχές της συντριβήν, για να αγαπηθεί η ψυχή σου από τον πλάση των Ιησούν, τον πράγμα καταλήθεια και ταπεινών την καρδία. Όμκρον ή τα σύντριψα την καρδία σου μοναχία με την ευχή, για να περιπέζει τον διάβολο των πρόεδρων εις την κακία, έχοντας τα βέλη του ως μικρού παιδιού βέλη. Όμκρον θήτα, διότι εκείνος που συντρίβει την καρδία του με την ευχή, έχει τον σατανά ως σαν τον μέρμιγκα και δεν τον δηλιάζει. Εκείνος δε όπου δεν τη συντρίβει, τον έχει σαν τον λέοντα και πάντα τον φοβάται. Πει, εσύντριψες βίως την καρδία σου με την ευχή, εγρήκησες ταχύως ανάπαυση τόσο εις την ψυχή σου όσο και στο κορμί σου, διότι εις την πολλή συντριβή της καρδίας λάμπει πάντοτε το άστρο της απάθειας και της καθαρότητας. Πει α, σύντριψον ούν αγαπητέ την καρδία σου με την ευχή, για να συνομιλήσει η ψυχή σου με τους αγγέλους του Θεού, που είναι τη αληθεία πράγμα μακάριν επιθυμητών και παντή δυσεύρητων και δυσκολοκατόρθωτων. Πει β, σύντριψον ούν ταπεινέ την καρδία σου με την ευχή, για να αποκτήσει καθαρότητα εις τον κορμί σου και ανήψει εις την διανοιά σου, τα οποία είναι ως αν δύο πτέρυγες στην ψυχή σου και για τον οποίο πετά ελεύθερα στα ουράνια. Πει γ, σύντριψον πάντοτε ελάχιστε μοναχή με την ευχή την καρδία σου, για να φωτιστούν τις διανύες τα άματα με τα οποία θέλεις θεωρήσει τα όρατα του παραδείσου, σαν βλέπεις αισθητό στα αισθητά με του κορμιού σου τα όματα. Πει δέλτα, μάζοξε ο μοναχέ το νου σου έσω εν το βάθη του εαυτού σου, όπου είναι αυτή η καθέρδα της καρδίας σου, και αφού τον προσιλώσεις αυτήν, ως σαν την εξυπνητών καραουλιτζή, μελέτα μετέπειτα από το βότο στην ευχή έως ότου να γλυκανθεί αρήτως με τη χάρη αυτή της ευχής, και τότε θέλεις τον ειδή να πτερώθει αήλος άνω εις τους ουρανούς προς τον Θεό, που είναι η αληθινή του ανάπαυσης.